Γράφουμε και δίνουμε μόνο στο στούντιο Σαλής, στο τέρμα η καψούρα, σε ένα όμορφο πρόσωπο. Άλλη μία μεγάλη επιτυχία που μας έχουν γράψει οι 3 συνεργάτες από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Ο Λάζαρος ο Αμπαγής, ο υπέροχος τυφουργός, ο Γιώτης ο Καραχάλιος, ο όμορφος ο Ερωτιάρης και ο Γιάννης ο Ζαφυρόπουλος, ο καταστροφέας. Τι αλήθεια Αμάνα μαγκέσα του ημάνε Ματσούμαν κομμέρα κι ασύνανε Αμάνα μαγκέσα του ημάνε Βαγγέλες τι τζανάβλες με Μαγκή μας θάρ να τζανέσα Ίσα σε γλύτη και λες η καφεκέσα Σοπες λάλ τα κερδά Μη κόβει την γιαρτά Υποσχέσεις μαντίναν και λαφίντεν ανάτσιλαν Μαγκή μας θάρ να τζανέσαν Ίσα σε γλύτη και λες η καφεκέσα Σοπες λάλ τα κερδάν Μη κόβει την γιαρτάν Υποσχέσεις μαντίναν και λαφίντεν ανάτσιλαν Και είναι αφιερωμένο με πολύ αγάπη στον Παναγιώτη το Μούστο, τον παιχνιδιάρη. Και στο Κωστάκι το Καραχάλιο, το πειραχτήρι. Γεια σου και σένα ρε Παναγιώτη Μελέτη, ομορφόπεδο. Έλα ρε αγάπη που δεν ξεχνιέσαι. Διμίνα διάρατ μαζί άμεν στο συνάμα Μια αγκαλιά τέθερα βαστούν τα μία αγάπη τα βαστούν Ξαφνικά του εισαβήλαν τα έκμαντα σου τριλάν Μαγκή μας θάρ να τζανέσα Ίσα σε γλύτη και λες η καφεκέσα Σοπες λάλ τα κερδάν Μη κόβει την γιαρτάν Υποσχέσεις μαντίναν και λαφίντεν ανάτσιλαν Μαγκή μας θάρ να τζανέσα Ίσα σε γλύτη και λες η καφεκέσα Σοπες λάλ τα κερδάν Μη κόβει την γιαρτάν Υποσχέσεις μαντίναν και λαφίντεν ανάτσιλαν